πόσο ακόμα θα αδέχουμε τα κόμπλεξ και τις ακαταλαβίστικες αιμονές του Γάλλου Γκί Κριέφ. Το γνωρίσαμε από το μουσικό κανάλι MAD, όπου ξεκίνησε με μια μισάωρη εκπομπή για gadget, computers και παιχνίδια, αλλά τελικά εξελίχθηκε σε ένα δελίριο ασυρνάτιτου χαβαλέ και προσωπικών επιθέσεων. Στη νέα του εκπομπή μάλιστα συνεργάζεται με έναν ακόμα αλλοδαπό, τον Στέφανο Γκέιτλι. Εδώ θέλει προσοχή, όχι Γκέιτλι, αλλά όλο μαζί Γκέιτλι, ο οποίος φαίνεται πως είναι ίδια κοψιά με το αφητικό του. Αχ, καημένο μου παιδί, τι έχουν να δουν τα μάτια σου με αυτόν τον Γκί. Στόχος του, συχνά άκομψων επιθέσεων του, η γνωστή παρουσιάστρια Νατάλια Γερμανού, την οποία φαίνεται πως ζηλεύει για την ομορφιά της και τις πολλές και συμμαθικές επιτυχίες της στο χώρο της showbiz. Επίσης, η Άννα Βύση, η ηλικία της όποιας έχει γίνει πολλές φορές θέμα φθηνό χιούμορ από τον ίδιο, καθώς και ο συνάδελφος και υποστηρικτής του στον ίδιο του το κανάλι, Θέμη Αργαντά, την θέση και την επιτυχία των οποίων σίγουρα ονειρεύεται να καπαρώσει ο ίδιος. Γκί είναι το όνομά του και όχι το χριστουγεννιάτικο φυτό, παρόλα που οι κακές γλώσσες τον χαρακτηρίζουν φυτό. Και προσοχή, όχι γκέι, είπαμε, αλλά Γκί. Πού είναι ο Γκί, ο αιώνας? Κάντε βράδυ! Κάντε βράδυ μέχρι τρελάνεις!